Είπε Μωυσής προς τον Θεόν, «Ή έβρον χάριν παρασού, δείξον μη τη δόξα σου». Και είπεν αυτός, «Ού μη είδη το πρόσωπον μου άνθρωπος και ζήσετε». Τα λόγια αυτά, αδερφοί μου, ακούσαμε προηγουμένως να λέγονται σε ένα από τα αναγνώσματα όπου η Εκκλησία μας έχει βάλει σήμερα το πρωί της Μεγάλης Παρασκευής, να ακούσουμε για να νιώσουμε και να αισθανθούμε για ποιο λόγο η σάρκωση και το πάθος του Χριστού, του Γιου του Θεού που έγινε γιος του ανθρώπου, αποτελεί ένα σημαντικό γεγονός για την ανθρώπινη ιστορία. Ο Μωυσής είναι το δεύτερο ανθρώπινο πρόσωπο μετά τον Αδάμ που είχε ένα προνόμιο, όπως και Αδάμ, να μπορεί να ομιλεί με τον Θεό όπως κάποιος μιλάει στον φίλο του. Όπως και ο Αδάμ στον παράδεισο πριν την πτώση είχε αυτή τη δυνατότητα να μιλάει με τον Θεό, έτσι ακριβώς και ο Μωυσής στην πτωτική κατάσταση του ανθρώπου έβρε χάριν. Το λέει ο ίδιος, «Ή έβρον χάριν ενώπιόν σου». Έβρε χάριν λοιπόν, χάρισμα από το Θεό, και μπορούσε αυτός ο βραδίγλωσσος και ισχνόφωνος αρχηγός των Ιουδαίων που τους έβγαλε από τη γη της Αιγύπτου να έχει σχέση και επικοινωνία με τον Θεό. Όμως αυτή η ομιλητική σχέση την οποία έχει με τον Θεό, που του παραδίδει τις πλάκες της Διαθήκης, που του δίνει τη δυνατότητα να τελέσει όλα εκείνα τα θαύματα που οδηγούν και προσπαθούν να οδηγήσουν το λαό του Ισραήλ από τη γη της δουλείας και της Αιγύπτου στη γη της επαγγελίας, όλη αυτή η προφορική σχέση με τον Θεό δεν αρκεί στο Μωυσή. Και έτσι κάποια στιγμή αποφασίζει να πάει πιο βαθιά και του λέει, αν όντως είμαι χαριτωμένος άνθρωπος, αν όντως έχω βρει χάριν απέναντί σου, αν μου χαρίζεσαι με όλα αυτά τα πράγματα τα οποία μου δίνεις, τότε σε παρακαλώ δείξε μου το πρόσωπό σου, δείξε μου ποιος είσαι, γιατί τόσο καιρό που κυβερνώ, τόσα χρόνια που κυβερνώ τον λαό του Ισραήλ, τους μιλώ για τον Θεό, δεν τον έχω δει, και πώς θα τους βεβαιώσω ποιος είναι αυτός που με στέλνει και ποιος είναι αυτός που κάνει τα θαύματα με το χέρι το δικό μου. Η ερώτηση του Μωυσή είναι μια αρχιτυπική ερώτηση, αδερφοί μου, και μας φέρνει πίσω εκεί στην αυγή της ανθρώπινης ιστορίας που, όπως προείπα, ο Αδάμ, ο άνθρωπος, ο καθένας από εμάς, είχε την καθημερινή επικοινωνία και σχέση του με τον Θεό. Και στη διάρκεια των αιώνων που μεσολάβησαν από τον διωγμό μας από τον Παράδεισο και το χάσιμο της Βασιλείας του Θεού, αυτή η ανάγκη του ανθρώπου να ξαναβρει το χαμένο κέντρο του, να ξαναβρει πάλι την επικοινωνία και τη σχέση του με τον Θεό, σήμερα, δηλαδή 3.000 χρόνια πίσω, παρουσιάζεται με την ερώτηση του Μωυσή. «Ή έβρω χάριν ενώπιόν σου, δείξω μου τη δόξα σου». Δείξε τη λαμπρότητα του προσώπου σου. Δείξε μου ποιος είσαι. Όμως, ακόμη το ανθρώπινο γένος δεν έχει προετοιμαστεί για να δει το πρόσωπο του Θεού, και έτσι ο Θεός απαντάει στον αγαπημένο του Μωυσή. «Ού μη είδη το πρόσωπόν μου άνθρωπος και ζήσετε». Η αμαρτία, η φθορά, ο θάνατος της ανθρώπινης φύσης έχει υψώσει ένα πολύ μεγάλο εμπόδιο ανάμεσα στον άνθρωπο και στον Θεό, ανάμεσα στην όραση, την γεύση, την ακοή, την αφή
που μπορεί να έχει ο άνθρωπος με το Θεό. Και γι' αυτό δεν μπορεί να δει το πρόσωπό μου, λέει ο Θεός στον Μωυσή, τον φίλο του, δεν μπορεί να δει το πρόσωπό μου ο άνθρωπος ακόμη και να ζήσει. Γιατί η δόξα την οποία μου ζητάς, δείξον με τη δόξα σου, του είπε ο Μωυσής, η δόξα την οποία μου ζητάς είναι τόσο λαμπρή που δεν θα την αντέξεις. Γι' αυτό μόνον ως άβρα λεπτή μπορεί να αντιληφθείς την παρουσία μου. Και πρέπει να σε σκεπάσω και πρέπει να κρύψω όλη την ύπαρξή σου για να μπορέσεις να αντιληφθείς λίγο από τη δόξα μου. Πόση απογοήτευση, αλήθεια, δεν θα αισθάνθηκε ο Μωυσής όταν ένα αίτημα ζήτησε από τον Θεό, ένα πανανθρώπινο αίτημα, κάτι που του έκαιγε τα σωθικά, έκαιγε ολόκληρη την ύπαρξή του, να δει το Θεό. Επιτέλους να μην ακούει μόνο μια φωνή, αλλά να έχει και μια παρουσία, να έχει μια δόξα, ένα πρόσωπο μπροστά του, με το οποίο μπορεί να μιλάει και να επικοινωνεί όπως μιλούσε με τους συμπατριώτες του. Ποια του η απογοήτευση όταν ο Θεός του λέει ότι δεν είναι δυνατόν, ακόμη τουλάχιστον, να γίνει αυτό που μου ζητάς. Απογοήτευση για τον Μωυσή, απογοήτευση για όλο το ανθρώπινο γένος. Το πανανθρώπινο αίτημα, δείξον τη δόξα σου, και η απάντηση του Θεού, ομοίδη το πρόσωπό μου άνθρωπος και ζήσετε, μέσα στη διαδρομή των αιώνων, αδερφοί μου, αλλάζει. Αλλάζει διότι ναι, ο άνθρωπος δεν μπορεί να δει τη δόξα του Θεού, επειδή αυτός είναι κτίσμα και ο Θεός είναι ο κτίστης. Επειδή ο άνθρωπος είναι υλικός και ο Θεός είναι άειλος. Επειδή ο άνθρωπος είναι δημιούργημα και ο Θεός είναι δημιουργός. Δεν μπορεί να τον δει έτσι όπως είναι. Και χρειαζόταν να γίνει κάτι άλλο. Να γίνει ο Θεός άνθρωπος για να μπορέσει επιτέλους ο άνθρωπος να πραγματοποιήσει το αίτημά του και ο Θεός να του το δώσει απτό. Έτσι λοιπόν 3.000 χρόνια μετά την ερώτηση του Μωυσή, οι σύγχρονοι του, οι απόγονοι του Ιουδαίοι έχουν τη δυνατότητα και από εκεί και ύστερα όλο το ανθρώπινο γένος μέχρι τα τέλη των αιώνων επιτέλους να δει το πρόσωπο του Θεού. Όμως το βλέπει χωρίς είδος και κάλος. Δεν βλέπει αυτή τη δόξα που ίσως περιμένει, γιατί το πρόσωπο του Θεού, ή μάλλον ο Θεός που βρίσκεται πάνω στο Σταυρό, είναι ένας αποτυχημένος Θεός. Αρνείται να κατέβει από το Σταυρό. Αρνείται να γίνει ένας λαμπρός Θεός. Είναι ένας εξευτελισμένος Θεός. Γιατί το ακούσαμε στο Ευαγγέλιο, το κτυπούν, του δίνουν μια ράβδο στα χέρια, του φοράνε ένα βυσσινή χρώμα απάνω του και τον κοροϊδεύουν πως είναι ο βασιλιάς των Ιουδαίων. Και αυτός υπομένει και αρνείται να παρουσιάσει τη δόξα του. Γιατί? Διότι εάν παρουσίαζε τη δόξα του δεν θα μπορούσαμε να τον δούμε. Και τώρα τον βλέπουμε. Γιατί όχι απλά είναι ένας άνθρωπος όμοιος με εμάς, αλλά είναι ένας άνθρωπος που πάσχει. Ένας άνθρωπος που φέρει απάνω του όλα τα πάθη, τα βάρη του κόσμου αυτού εδώ και του ανθρώπου. Είναι αυτός που το πρόσωπό του έχει καταρακωθεί, η ύπαρξή του είναι εξευτελισμένη, επειδή εξευτελισμένη είναι η δικιά μας φύση, την οποία αυτός ανέλαβε και την παρουσιάζει μπροστά μας για να μας δείξει την πραγματική μας εικόνα στο πρόσωπο του δικό του και να μπορούμε να τον ατενίσουμε και να μπορούμε να τον αγγίξουμε και να μπορούμε να τον μυρίσουμε και να μπορούμε να τον δούμε και κάτι ακόμη περισσότερο, να τον γευθούμε.
στέκεται πάνω στο σταυρό και παρουσιάζει τη δόξα του με ένα διαφορετικό τρόπο από εκείνο που τον περιμένουμε εμείς. Γιατί εκεί πάνω στο σταυρό αυτός ο εξευτελισμένος Θεός ποιεί και να τα πάντα. Τα αλλάζει όλα. Τα κάνει καινούρια. Δημιουργεί πάλι από την αρχή τον άνθρωπο και τη δημιουργία. Την Εκκλησία. Που μέλη είναι ο καθένας από εμάς με το βάπτισμά του. Και μας δίνει τη δυνατότητα επιτέλους στο ερώτημα αυτό της ανθρωπότητας που χρόνια πριν, αιώνες πριν έθεσε ο Μωυσής, δείξον τη δόξα σου στο Θεό, να πάρουμε απάντηση και απόκριση. Και όχι μόνο αυτό, αλλά να έχουμε τη δυνατότητα άμεσης σχέσης και επικοινωνίας και επαφής μαζί του. Γι' αυτό θυσιάζει. Γι' αυτό μας προσφέρει το σώμα και το αίμα του. Γι' αυτό και εμείς, για να τον παρακαλέσουμε να ανταποκριθεί πια στο αίτημά μας να τον δούμε, φέρνει εδώ στην Εκκλησία το πρόσφορο και τον άμα. Το ψωμί και το κρασί. Το φέρνουμε εδώ για να το προσφέρουμε στην Εκκλησία και να μας αντιγυριστεί σαν σώμα και αίμα Χριστού. Να μπορούμε να το δούμε, να το γευόμαστε, να το μυρίζουμε, να το αγγίζουμε το πρόσφορο και τον άμα. Έτσι όπως θα θέλαμε να γευόμαστε, να αγγίζουμε, να μυρίζουμε, να βλέπουμε τον Θεό. Και επιτέλους, αυτός ο εξευτελισμένος Θεός, αυτός ο περιθωριοποιημένος Θεός, ο Χριστός, ο Γιος του Θεού που έγινε Γιος του ανθρώπου, συνδέει πια τον κτίστη με το κτίσμα, τον δημιουργό με τον δημιούργημα, την υλική φύση με την άλλη. Γιατί αυτός που ανέβηκε στο σταυρό για τις αμαρτίες του καθενός μας, για όλη την ανθρώπινη φύση, για όλη τη δημιουργία, αυτός επιτέλους είναι ο βασιλεύς της δόξης. Αυτό γράφει πάνω στο σταυρό. Είναι το πρόσωπο εκείνο που ζήτησε ο Μωυσής να δει και που ο καθένας από εμάς πια μπορεί να δει και ο καθένας από εμάς μπορεί να το πλησιάσει και να τον αγγίξει. Και πια ο Θεός δεν είναι απρόσιτος, δεν είναι απόμακρος, δεν είναι χαμένος κάπου στον ουρανό, αλλά είναι δίπλα μας, κοντά μας, όμοιος με μας, όμοιος Υιό ανθρώπου, λέει ο Ιωάννης στην Αποκάλυψη. Και δεν περπατά μόνο ανάμεσά μας 2.000 χρόνια τώρα, αλλά προσφέρεται για τις αμαρτίες, τα πάθη και τα λάθη του καθενός μας σε κάθε Θεία Λειτουργία πάνω στην Αγία Τράπεζα και εκεί στο ψωμί και στο κρασί, σε αυτά τα απλά είδη της δικιάς μας επιβίωσης, μας δείχνει τη δόξα του, τη δύναμή του. Γιατί αυτά που εμείς τα υλικά στοιχεία, το ψωμί και το κρασί, τα φέρνουμε στην Εκκλησία, που είναι στοιχεία συστατικά της επιβίωσής μας, αυτός τα μετατρέπει σε δύναμη ζωής ακαταλήτου και αθανάτου. Και επιτέλους μας παρουσιάζει τη δόξα του. Στο ερώτημα λοιπόν του Μωυσή, δείξον μου τη δόξα σου, αιώνες μετά ο Θεός απαντά και δείχνει τη δικιά του δόξα με τον τρόπο που αυτός θέλησε να φανεί η δικιά του δόξα και μας κάνει συμμέτοχους σε αυτή τη δόξα. Στη δόξα της Βασιλείας του, στη δόξα της Εκκλησίας του, στη δόξα του ανθρωπίνου σώματος που γίνεται ή μπορεί να γίνει Θεός κατά χάρη. Και αυτό, να γίνουμε δηλαδή Θεοί κατά χάρη, εξαρτάται από μας. Γιατί θα ακούσουμε αύριο το πρωί στο Ανάστα Θεός. Έστι ο Θεός εν συναγωγή Θεών. Ήρθε και στάθηκε ο Θεός στην Εκκλησία, στη συναγωγή αυτών
που θέλουν να γίνουν κατά χάρη Θεοί. Και αυτό είναι κάτι που μπορεί μόνο ο καθένας από εμάς να το κάνει, γιατί στο ερώτημα του Μωυσή δόθηκε η απάντηση, αλλά η απάντηση θέλει προσωπική προσέγγιση. Θέλει την προσέγγιση του καθενός μας στο μυστήριο και θέλει να αντιληφθούμε ο καθένας από εμάς ότι η δόξα του Θεού είναι αντίθετη από εκείνη που την περιμένουμε και ο εξευτελισμός του αναιρεί τον εξευτελισμό των δικών μας και ο θάνατός του αναιρεί τον δικό μας θάνατο και η ζωή του και η Ανάστασή του γίνεται δυνατότητα για τον καθένα από εμάς ζωής και αθανασίας.